Πες μου ότι ήρθε η ώρα γι' αυτό. Ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα. Ακίνητη, και νομίζω ότι μπορούμε να πούμε λίγο στον κόσμο πώς έγινε αυτή η ιστορία. Είναι ένα remix το οποίο έχει φτιάξει ο Αχιλλέας των Λος Τόρος, ένας από τους ιδεολογικούς ηγέτες του συνδέσμου των φίλων του Πας Γιάννενα στην Αθήνα. Εμείς, και επειδή κέρδισαν η ομάδα, ας πούμε, το οπτικοποιήσαμε και είναι και λίγο καραόκε, δηλαδή βλέποντάς το μπορείτε και να τραγουδάτε. Πάμε. Πας Γιάννηνα, Βίλαφλιν, είναι στην άρπα ευτυχή. Βίλαφλιν, Βίλαφλιν, χειροκροτήστε τον. Ο Πας Γιάννηνα, χειροκροτήστε τον, χειροκροτήστε τον. Βίλαφλιν, χειροκροτήστε τον. Βαθμό βαθμούς, βαθμό βαθμούς. Τα Γιάννενα είναι δύσκολη ομάδα με κόσμο, με ιστορία. Αν δεν πίστευα, δεν θα έρχομαι. Κάθε παιχνίδι έχει τη νίκη. Ο όρος στο ποδόσφαιρο είναι ένας. Η ουσία. Χρειάζεται προσπάθεια, επιμονή και πάνω απ' όλα δουλειά. Χρειάζεται προσπάθεια, επιμονή και πάνω απ' όλα δουλειά. Και πάνω απ' όλα δουλειά. Δουλειά. Προχωράω. Οι καλοί δεν χάνονται. Κοιτάω πάντα μπροστά. Κοιτάω πάντα μπροστά. Κοιτάω πάντα μπροστά. Κοιτάω πάντα μπροστά. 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 Κοιτάω. Πάντα. Προχωράω. Οι καλοί δεν χάνονται. Και κοιτάω πάντα μπροστά. Γεια σας. Μπράβο, Επάνε, τα συγχαρητήριά μου, δηλαδή.